κάνουμε 11 πρώτου. Να πάμε και σε έναν εκ των ειδικών που είναι ο κύριος Αριγιάννης. Κύριε καθηγητά, υπάρχει κίνδυνος αν ανοίξουν τα σχολεία να υπάρχει ανάγκη να ξανακλείσουν? Και εσείς τι λέτε, θα ήταν σωστό να ανοίξουν στις 11 του μηνός? Εγώ θα ήθελα πολύ να πω ναι. Θα ήθελα πάρα πολύ να πω ναι. Είμαι και εγώ εκπαιδευτικός και είμαι γιος εκπαιδευτικού και εκπαιδευτικών. Οπότε καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που λέει η κυρία Γκίκα. Πράγματι, η εκπαιδευτική διαδικασία, ειδικά στο σχολείο, στο δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, γίνεται κυρίως εκεί. Και στο πανεπιστήμιο προφανώς, έτσι. Αλλά το ζήτημα είναι ότι ειλικρινά, με αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, και είπε και προηγουμένως, είναι πολύ σωστή η απόφαση της κυβέρνησης αυτή τη στιγμή να κάνει αυτό το είδους το lockdown για να αναχαιτήσει την αντιστροφή της πορείας που είχε αρχίσει να διαφαίνεται και που οι προσομοιώσεις μας έδειχναν ότι θα συμβεί και πολύ πιο έντονα τις επόμενες μέρες. Το 11 Ιανουαρίου η συγκεκριμένη ημερομηνία είναι ακόμα, θα έλεγα, υψηλού κινδύνου. Είναι επισφαλές, είναι πολύ νωρίς, λέτε? Είναι νωρίς. Δεν θα φαίνεται στις 11 Ιανουαρίου. Το δύσκολο σε αυτή την ιστορία είναι να προβλέψεις, γιατί στην πραγματικότητα πρέπει να πάρουμε αποφάσεις με δεδομένο κάποια προληπτική δυνατότητα. Η αλήθεια είναι ότι δεν πρόκειται να φανεί εύκολα στις 11 Ιανουαρίου, θα φανεί από τις 20, 25, 30 του Γενάρη, όταν θα έχουμε περαιτέρω αύξηση. Νομίζω, το λέω ακόμα ταπεινά με την έννοια ότι θέλουμε να δούμε και τι θα συμβεί και την πρωτοχρονιά, τι θα έχει συμβεί πια μετά την πρωτοχρονιά, ότι θα ήταν μάλλον ασφαλέστερο να συζητάμε για μετά τις 20 του Ιανουαρίου, αυτή μια εβδομάδα ουσιαστικά παραπάνω, γιατί μιλάμε για 2 Σαββατοκύριακα μέσα. Στην πραγματικότητα είναι χρήσιμη, πολύ χρήσιμη για την αποκλιμάκωση περαιτέρω, με δεδομένο το lockdown που έχει ήδη τεθεί σε εφαρμογή από σήμερα, και ταυτόχρονα να περάσουμε λίγο παραπάνω όπως είπαμε, την πιο δύσκολη περίοδο του χρόνου, που είναι η χειμωνιάτικη. Άρα θα λέγατε εσείς να ανοίξουν τα σχολεία με τηλεκπαίδευση, όπως έκαναν και πριν κλείσουν για τις γιορτές, να το ξαναδείτε, να δείτε τα δεδομένα που έχετε από το σύνολο των γιορτών, και για εσάς θα ήταν ασφαλέστερο να πάνε στις 20 Ιανουαρίου. 20-25, οπότε είναι τη Δευτέρα, όπως είπε η κυρία Γκίκα, που λογικό να ξεκινήσει κανείς Δευτέρα. Νομίζω ότι είναι 25 Δευτέρα. Αλλά το ζήτημα είναι το εξής.